Πέρε μας βαγαζέλο, κανένας δεν έκανε ως κι από σένα. Τι γίνεται εδώ. Όλα τζαμάτα. Γιανακός Σωτήρης, αντιπρόεδρος της Ενωτικής Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Νομού Καρδίτσης. Για τέταρτη συνεχή ημέρα οι αγρότες της Θεσσαλίας βρίσκονται στον κόμβο της Νίκαιας, εδώ που είμαστε τώρα. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας να δοθούν λύσεις στα μεγάλα προβλήματα, να μπορέσουμε να μείνουμε στα χωριά μας και να καλλιεργήσουμε. Να συνεχίσουμε δηλαδή να λεγόμαστε παραγωγή σε αυτή τη χώρα. Βγήκαμε στον δρόμο εδώ και 4 μέρες και διαδηλώνουμε με τα αιτήματά μας να είναι ξεκάθαρα σε 3 ενότητες. Είναι τα άμεσα που πρέπει να λυθούν τώρα, σήμερα, χτες θα έλεγα. Είναι οι πληρωμές της συνδεδεμένης, είναι τα όποια προβλήματα είχε ο κόσμος με τον ΟΠΕΚΙΠΕ κλπ. Είναι κάποια προγράμματα πλήρωτα από πέρσι. Από εκεί και πέρα η δεύτερη ενότητα των αιτημάτων είναι πώς θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε την καλλιέργεια. Ακριβό το πετρέλαιο πρέπει να το πάρουμε αφορολόγητο. Ο ΦΠΑ, οι επιστροφές και τα μέσα πρέπει να ξαναέρθει στο 11%. Τα μέσα και εφόδια είναι πανάκριβα, σπόροι, λοιπάσματα κλπ. Έχουμε τους συνταξιούχους, οι οποίοι μας πάνε 2 χρόνια πίσω στα 67, και η τρίτη ενότητα των ετοιμάτων μας περιφέρονται γύρω από την κοινή αγροτική πολιτική. Έχουμε την αναθεώρηση για το 14-20 και θα πρέπει να επανασυνδεθεί η επιδότηση με την παραγωγή. Σήμερα η μέρα κύλησε με τις επισκέψεις που είχαμε από τους εργαζομένους στο μετρό, τους επιταγμένους επιστρατευμένους. Ήρθαν εδώ, δήλωσαν και αυτοί ότι συμμερίζονται στο δίκαιο αγώνα των αγροτών. Συνεχίζουμε, η αυριανή μέρα θα περάσει, έχουμε τη μεγάλη σύσκεψη με όλους τους φορείς της Θεσσαλίας, συνδικάτα, εργάτες, τοπική αυτοδιοίκηση. Εν πάση περιπτώσει, όποιος νομίζω ότι είναι φορέας μπορεί να έρθει μαζί μας. Πάμε να φτιάξουμε ένα κοινό μέτωπο σε αυτή την αντιαγροτική πολιτική. Κύριε Γιανακέ, σήμερα πριν από λίγο μάλιστα έχει τελειώσει αυτή η σύσκεψη με τον Πρωθυπουργό. Δεν ανακοινώθηκε κάτι ακόμη, αλλά σήμερα τώρα θα έχετε σύσκεψη στη συνέχεια. Ναι. Εσείς εδώ στον κόμβο της Νίκαιας. Σωστά. Οι πληροφορίες δικές μου είναι ότι όχι μόνο δεν βγήκαν με δηλώσεις να δούμε τι έγινε σε αυτή τη σύσκεψη και ποια αιτήματα μπορεί να συζητήσουν. Βεβαίως εμείς τα θέλουμε όλα αυτά που ανέφερα προηγουμένως. Είναι τα αιτήματα του τώρα, της αυριανής μέρας για να ξανακαλλιεργήσουμε και όπως είπα να μείνουμε στα χωριά μας, και είναι αυτό η γενικότερη κοινή αγροτική πολιτική η οποία θα πρέπει να αλλάξει. Πάντως εσείς είστε αποφασισμένοι να μείνετε εδώ, να συνεχίσετε τον αγώνα σας με οποιοδήποτε κόστος, έτσι. Τα χαρακτηριστικά αυτού του αγώνα φέτος είναι ότι δεν κλείσαμε τους δρόμους, ότι είμαστε εδώ και δεν ανοίξαμε κανένα μέτωπο με άλλες κοινωνικές τάξεις και ομάδες. Ήρθαν όλοι και μας υποστηρίξανε. Από εκεί και πέρα είναι νέος κόσμος, 25-35 θα έλεγα. Άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να είναι συνεχιστές αυτής της δουλειάς, του αγροτικού επαγγέλματος δηλαδή. Και εδώ που τα λέμε, η ανάπτυξη θα έρθει μέσα από τον πρωτογενή τομέα, από την παραγωγική διαδικασία. Το ότι γενικότερα η Ελλάδα βρίσκεται σε κρίση και κάποια ενδεχομένως αιτήματα με την αιτιολογία αυτή από πλευράς κυβέρνησης να μην ικανοποιηθούν, τι λέτε? Κοιτάξτε να δείτε, εδώ από ό,τι φαίνεται, να σας πιάσω τώρα το φορολογικό, προσπαθούν έτσι με λίγα λόγια να φράξουν το δρόμο προς την ανάπτυξη. Όταν έχουμε, όπως είπα και πριν, ακριβό πετρέλαιο, ακριβό ρεύμα, ακριβά λιπάσματα, για μας πλέον δεν μένει εισόδημα. Άρα φορολογούν το δρόμο προς την ανάπτυξη. Γιατί η ανάπτυξη θα έρθει και προστιθεμένη αξία, θα έλεγα, έχουν μόνο τα αγροτικά προϊόντα, η γη και ο ήλιος. Ευχαριστώ πολύ. Είστε εδώ για να συνεχίσετε τον αγώνα σας, έτσι? Έτσι ακριβώς. Και θα παραμείνουμε εδώ με ανοιχτούς τους δρόμους για να συνεχίσουμε τον αγώνα όσο αντέξουμε εδώ. Και περιμένουμε να ικανοποιηθούν και τα αιτήματά σας, φυσικά. Εννοείται. Μάλιστα.
Ωραία, καλό αγώνα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε τον αγώνα, κύριε Τζο, εδώ στο... Ο αγώνας συνεχίζεται μέχρι τη νίκη. Αγρότης ενωμένος, ποτέ νικημένος. Το ψωμί και η λευτεριά δεν χαρίζεται, κατακτιέται με αγώνες. Το δίκαιο είναι με το μέρος μας και αν δεν το λύσουν αυτοί να εξαφανιστούν, γιατί αυτοί είναι δούλοι των πολυεθνικών εταιριών, λοιπόν και των μονοπωλίων. Αυτή είναι η κατάσταση. Ο λαός είναι ενωμένος. Αυτό που πάνε να προσπαθήσουν σε μπλε, πράσινους, κόκκινους, μαύρους, δεν θα τους περάσει πια. Ο λαός κατάλαβε τι είστε εκμετάλλευση. Αν θέλουν να μας φέρουν τα 600 δις πίσω που φάγανε αυτοί και οι συνεργάτες τους για να σταματήσουν την εκμετάλλευση του λαού μας και την ανέχεια που υπάρχει σε εμάς. Είστε χρόνια στο αγροτικό κίνημα. Το αγροτικό κίνημα. Και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Είναι θέμα επιβίωσης πλέον, έτσι. Είναι θέμα ζωής και θανάτου. Εμείς είμαστε πρόσφυγες στην ίδια την πατρίδα μας. Πρόσφυγες, άνεργοι πρόσφυγες. Διότι το κόστος παραγωγής στα προϊόντα δεν καλύπτει ούτε το. Είναι πάνω από 95% κόστος παραγωγής. Άρα λοιπόν, ας καταλάβουν, όπως δίνουν τους υφοπλιστές τράνζιτ πετρέλαιο, 30 λεπτά το λίτρο, να το πάρουμε κι εμείς, που αυτό σημαίνει για την αγροτιά 70 ευρώ το στρέμμα. Και μας λένε ότι δεν φορολογούμαστε. Έμεση φορολογία ξεπερνάει τα 100 ευρώ το στρέμμα. Ας αφήσουν τα παραμύθια και σκύψουν το κεφάλι στην αγροτιά. Γιατί δεν τρώει κανένας προϊόντα από ελληνικά προϊόντα, από ζάχαρη, από ζάχαρη, από βαμβάκι να ντυθείς, από κυπευτικά, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, δεν είναι ελληνικό. Αυτή είναι η δουλειά. Ο αγώνας συνεχίζεται μέχρι που θα καταλάβουν να δώσουν τον υδρότα και τον μόχθο που τον παίρνουν οι εφοπλιστές, τα μονοπόλια και οι πολυεθνικές. Βλέπουμε ότι η κινητοποίηση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έτσι... Είναι μεγάλη και συνεχίζεται. Συνεχίζεται. Ο λαός το κατάλαβε. Δεν κοιτάζει τα κόμματα τώρα, κοιτάζει την τάξη και όταν η αγροτιά ενωμένη θα νικήσει και η νίκη θα είναι της αγροτιάς. Αυτή τη στιγμή τελείωσε η σύσκεψη που είχαν στην Αθήνα. Ποια νομίζετε ότι, ποια αιτήματα είναι τα βασικά από τα οποία μπορείτε να ικανοποιηθείτε και να φύγετε από το δρόμο. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς διεκδικούμε λύσεις σε όλα τα αιτήματα που έχουμε. Τώρα, ας γίνουν κάποια δεκτά, θα οι τρεις ομοσπονδίες θα εκτιμήσουν και ανάλογα θα πράξουμε. Πάντως αυτή τη στιγμή καλούμε τον αγροτικό κόσμο να έρθει στον χώρο που βρισκόμαστε για να πικρώσουμε τον αγώνα. Άντως και τα τρίκαλα έχουν πολλά προβλήματα. Είναι θέμα επιβίωσης, έτσι λέμε. Σήμερα αγωνιζόμαστε πραγματικά για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να καλλιεργούμε. Αν κάποια πράγματα δεν τακτοποιηθούν από την πλευρά της κυβέρνησης, δεν θα μπορέσουμε να καλλιεργήσουμε. Γι' αυτό ένα από τα αιτήματά μας είναι να δοθούν άτοκα δάνεια για να μπορέσουμε να πάρουμε τα εφόδια για να μπούμε στα χωράφια μας. Γιατί σε λιγότερο από ένα μήνα πρέπει να μπούμε στα χωράφια μας. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε φρέσκια φασολάδα. Έλα από μέσα κανένα μέρα. Πολυτελείας. Πολυτελείας, έτσι. Εδώ, όλο το 24ωρο. Όλο το 24ωρο. Όλο το 24ωρο, ναι. Πάντα παρόντες στον αγώνα. Ναι.